Ποιο ήταν το αίτημα το οποίο ακούσαμε την πρώτη στιγμή? Ότι δεν έπρεπε να εφαρμοστεί για τους ηθοποιούς το συγκεκριμένο προεδρικό διάταγμα. Ωραία, τους εξαιρέσαμε. Δεν εφαρμόζεται. Τι να κάνουμε τώρα? Ρητή νομοθετική ρύθμιση από την οποία εξαιρέθηκαν από το προεδρικό διάταγμα. Αυτό δηλαδή το οποίο μου ζήτησαν εμένα την πρώτη μέρα που με είδαν. Εμένα μου το ζήτησαν. Μου λέει δεν θέλουμε να εφαρμοστεί. Λέω γιατί να μην εφαρμοστεί. Γιατί να μην εφαρμοστεί? Αφού δεν παθαίνετε τίποτε, μα μου επιχειρήματα έτσι, αγωνίες, ψυχολογικού χαρακτήρα, μη ψυχολογικού χαρακτήρα, ενταφιάζεται, δεν ενταφιάζεται, κάνουμε, δείχνουμε κτλ. Okay. Για να φύγουμε από αυτή τη συζήτηση, για τελειώνουμε. Μια άκαρπη συζήτηση. Είπαμε λοιπόν, πολύ ωραία, εξαιρούνται. Ωραία, με τα ταύτα τι άλλο να συζητήσουμε τώρα? Ποιο είναι τώρα το περαιτέρω αντικείμενο? Διότι καταλαβαίνω τώρα έχουν ανοίξει άλλου τύπου συζητήσεις. Δηλαδή, η ανωτατοποίηση των συγκεκριμένων σχολών και αν πρέπει ή δεν πρέπει να υπάρξει. Μάλιστα. Θεμητότατη συζήτηση, δεν τη δημιούργησε το προεδρικό διάταγμα. Αυτή ήταν εκεί τώρα η συζήτηση. Είναι μερικές δεκαετίες εκεί αυτή η συζήτηση. Δεν είναι τωρινή. Έτσι. Από πού προσλαμβάνονται και πώς προσλαμβάνονται? Όπως προσλαμβάνονται. Πώς προσλαμβάνονται στο Εθνικό Θέατρο μέχρι σήμερα? Έτσι όπως προσλαμβάνονται στο Εθνικό Θέατρο, προσλαμβάνονται και τώρα. Άρα λοιπόν τι θέλω να πω? Εντάξει, εγώ καταλαβαίνω την πολιτική κινητροδότηση και την πολιτική πρημοδότηση αυτών των κινητοποιήσεων. Αλλά τώρα πρέπει λίγο να διαστασιολογηθεί αυτό σωστά, να έρθει στην κανονική του βάση και να έχουμε, να το πω και αλλιώς, εγώ δεν έχω αντίρρηση. Άμα κάποιος θέλει να βάλει μπροστά του μια κομματική ταμπέλα και να κάνει κινητοποίηση γιατί πιστεύει ότι με αυτόν τον τρόπο πλήττει στην κυβέρνηση, στη δημοκρατία, έχουμε καλά να είμαστε, δικαίωμά του είναι, αρκεί να το πει. Είναι πιο έντιμο να το πει. Μην λέει όμως ότι θίγεται από κάτι από το οποίο ρητός, με κάτι που ψηφίσατε εσείς εδώ, το κοινοβούλιο, έχει εξαιρεθεί. Πώς θίγεται από κάτι που έχει εξαιρεθεί? Δεν μπορεί να θίγεται. Γιατί εξαιρέθηκε? Άρα λοιπόν, αυτή η συζήτηση θεωρώ ότι πρέπει να πάρει τη σωστή της διάσταση. Θεωρώ ότι η κυβέρνηση, προσωπική μου άποψη, έχει εξαντλήσει πλήρως το διάλογο, δείχνοντας απολύτως διαλλακτικό κλίμα. Από εδώ και πέρα όλοι κρινόμεθα. Αξιέπαινη προσπάθεια τις 2.500 κλάδους να τους κάνετε 500. Καλό είναι αυτό να μπορεί να γίνει. Το θέμα είναι ότι σε αυτή την προσπάθεια κάποιοι εθίγησαν βάρβαρα. Αυτό δείχνει πραγματικότητα και δεν φαντάζομαι να θεωρείτε όλο αυτό τον κόσμο που επί εβδομάδες βρίσκεται στους δρόμους ότι απλά είναι ενεργούμενα του ΣΥΡΙΖΑ ή τους αρέσει να κάνουν συναυλίες μέσα στο κρύο στους κεντρικούς δρόμους της Αθήνας. Διότι εδώ πέρα μέσα από τις εξαιρέσεις που είπατε εξαιρέσατε αυτούς, διαχωρίσατε μάλλον αυτούς οι οποίοι ασκούνε εκπαιδευτικό έργο στο συγκεκριμένο καλλιτεχνικό αντικείμενο από αυτούς που είναι ηθοποιοί, χορευτές, καλλιτέχνες κτλ. Και το ερώτημα το οποίο εγώ θέλω να θέσω το εξής. Αν έχει ολοκληρωθεί αυτή η συζήτηση τη Δετάρτη, τι θα πει ο Πρωθυπουργός? Τα ίδια? Προς τι λοιπόν? Δεν καταλαβαίνω δηλαδή. Μένετε αμετακίνητοι? Ποια ήταν η... Δεν καταλαβαίνω το νόημα της σημερινής σας παρέμβασης. Ήρθατε να προετοιμάσετε αυτά που θα πει ο Πρωθυπουργός? Θα βρει τείχο δηλαδή όλος αυτός ο κόσμος στη συνάντηση? Ή απλώς θέλετε να κερδίζετε μέρες? Τι ακριβώς συμβαίνει? Κοιτάξτε να δείτε. Στην Ελλάδα υπήρχε μία στρέβλωση γύρω από αυτό το ζήτημα. Αλλά και μία πραγματικότητα. Άνθρωποι οι οποίοι δεν ήταν με σαφήνεια κατοχυρωμένες οι σπουδές τους, τις είχαν τελειώσει. Αυτό υπήρχε. Αυτό υπήρχε. Άρα λοιπόν αναζητούμε σήμερα μια υβριδική κατάσταση μέχρι να υπάρξει μια μεταρρύθμιση και σε ανώτατο επίπεδο που να κατοχυρώνει αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι υπηρετούν από πάρα πολλές θέσεις στην υπόθεση του πολιτισμού. Αυτό είναι το ζητούμενο και αυτό πρέπει να γίνει με διάλογο. Αυτό πρέπει να γίνει με διάλογο, όχι με προεδρικά διατάγματα εφηδιαστικά, όχι χωρίς διάλογο, όχι με υποτίμηση, όχι με αυταρχισμό. Σε αυτό λοιπόν καλείστε να απαντήσετε. Ευχαριστώ. Από τη μια μεριά ακούω ένα επιχείρημα, θίξαμε τους μουσικούς. Παίρνω μια επιστολή που μου λένε μουσική, μη μας πειράζετε, είμαστε τακτοποιημένοι. Λέμε λοιπόν, 2 λεπτά, γιατί τώρα...
Αλλά αφήστε να τα δώσω. Άρα λοιπόν τώρα ξαναζητάμε. Είχατε μερικές απορίες. Τις λύνει τώρα. Αφήστε να τελειώσει ο Υπουργός. Ορίστε. Ζητάμε λοιπόν ξανά την τροπολογία να ξαναεξαιρέσουμε τους μουσικούς. Ζητήσαμε να μπουνε. Ζητάμε να τους βάλαμε να βγούνε και πάμε πίσω τώρα. Μάλιστα. Ωραίο είναι αυτό. Πάμε τώρα στο άλλο. Πάμε στους ηθοποιούς. Επαναλαμβάνω. Αυτό που σας λέω, δεν σας λέω μια ιστορία τώρα. Είναι αυτό που λέμε αυτίκος και αυτόπτης. Τι ακούσανε τα αυτιά μου. Όχι κάποιου άλλου, ούτε μου το μετέφερε. Δεν θέλουμε να είμαστε στο προεδρικό διάταγμα. Οκ. Λάθος δεν θέλετε. Αλλά αφού δεν θέλετε και είστε πολύ στεναχωρημένοι, δεν χαλάμε καρδιές, να σας βγάλουμε. Σας βγάλαμε από το προεδρικό διάταγμα. Με τα ταύτα ποιο είναι το αίτημα τώρα. Προσέξτε, δεν ξέρω, να ξαναμπούνε θέλουν τώρα. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Εδώ, λέει ο κύριος Κουρλέτης, μα αυτό είναι ένα θέμα το οποίο χρονίζει. Σωστά, να πούμε από πότε χρονίζει. Καλά, δεν ξέρω αν πάει τόσο παλιά. Νομίζω ότι το βασικό ζήτημα, η βασική διάκριση και η βασική διαφοροποίηση είναι η χρονική στιγμή της ανωτατοποίησης των ΤΕΙ. Άρα είμαστε, χρονίζει, από το 2001 ζωή να έχουμε. 2003 ζωή να έχουμε. 20 χρόνια. Okay. Άρα πέρασαν κυβερνήσεις, δεν το επέλεσα. Να το αναλάβουμε, να το λύσουμε. Να το λύσουμε. Για να μην το λύσουν 20 χρόνια, για να μην το λύσει ο ΣΥΡΙΖΑ, που είναι ένας προνομιακός συνομιλητής αυτού του χώρου. Για να μην το λύσει ο ΣΥΡΙΖΑ, κάποια θεματάκια έχει. Κάποιες δυσκολίες έχει το θέμα αυτό. Αλλιώς, κάντε μου τη χάρη. Κάποιες δυσκολίες έχει. Άρα λοιπόν, όλο αυτό το χρονικό διάστημα της 20ετίας, συμπεριλαμβανομένης και της τετραετούς διακυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ, αυτό δεν είναι λύθη. Θέλετε τώρα να μου εξηγήσετε το μένος των κινητοποιήσεων. Γιατί αν άπει 20 χρόνια κάτι δεν λύνεται, τι έγινε ξαφνικά τώρα. Εκτός από το ότι είναι πολιτικά κινητοποιούμενες οι κινητοποιήσεις. Εκτός από αυτό. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αυτό υπάρχει. Άρα λοιπόν, μα δεν υπάρχει κάτι πρόσθετο. Διότι, επαναλαμβάνω, αν το πρόσθετο ήταν, δηλαδή το σημείο εκκινήσεως, κάντε μου τη χάρη σας παρακαλώ. Μιλάτε πάνω σε μένα. Ζητήστε από τον Πρόεδρο να σας δώσει το λόγο, με χαρά. Γι' αυτό ανησυχείτε. Τι να κάνω. Είναι αυτό που λέμε η δημοκρατία. Έχει κανόνες. Αυτό. Λοιπόν, για να επανέλθουμε. Εάν λέμε ότι αυτό το οποίο πυροδότησε την συζήτηση ήταν το προεδρικό διάταγμα, αυτό δεν την πυροδότησε. Μάλιστα. Εξαιρέθηκαν. Λήξεις του πανικού. Λήξεις συναγερμού. Εξαιρεθήκατε. Άρα λοιπόν τώρα τι απομένει, ξαναρωτώ. Η απάντηση είναι τίποτα. Τώρα, για να δείτε όμως ότι πραγματικά εδώ έχουμε έναν πρωθυπουργό που εξαντλεί κάθε περιθώριο διαλόγου. Κάθε περιθώριο διαλόγου. Άρα λοιπόν. Αφήστε να τελειώσει. Άρα λοιπόν. Μα δεν θέλετε. Μα εγώ παραλαμβάνω. Αφήστε. Παρουσιάζω. Σας παρακαλώ. Παρουσιάζω τις θέσεις της κυβέρνησης. Αλλά από εκεί και πέρα, προφανώς ο Πρωθυπουργός θα εξαντλήσει κάθε δυνατό περιθώριο. Θα το κάνει αυτό. Αλλά από εκεί και πέρα, να ξέρουμε ποια είναι η γειωμένη νομική πραγματικότητα στο ζήτημα αυτό. Υπότιτλοι AUTHORWAVE